και οι κομμότριες. Και ο κάθε σύζυγος μετά από αυτό ρίχνει ένα απίθανο τραγουδιστό. Άγιε μου Γιώργη, καμιτέ μου, είναι παράλογα καμαρωτέ μου. Αχ, Χριστέ λίγο ποπομιστήριον, δώσ' του τραβάνε στο κομμωτήριον. Άγιε μου Γιώργη, παίρνω το τάμα μου, πες Άγιε Γιώργη, αυτό το δράμα μου. Άγιε μου Γιώργη, συγχώρησέ με, για τις κομμότριες απαλλαξέ με. Εμένα μαζί, για να δείτε πώς πονώ. Κυρίες και κύριοι, η γνωστή εταιρεία δίσκων Μουγκαφών, της οποίας οι δίσκοι είναι υπτάμενοι, κοινώς για πέταμα, διοργανώνει μια σειρά συνεντεύξεων με τα μεγαλύτερα αστέρια της. Απόψε σας παρουσιάζουμε την πρώτη τραγουδίστριά της. Πέστε το όνομά σας μόνοι σας. Τζένι Γαρδούμπα. Μάλιστα, κυρίες και κύριοι. Η περίφημη Τζένι Γαρδούμπα είναι απόψε κοντά μας. Merci. Μόνο που δεν είμαι φουαγκρά για να σας τραγουδήξω τις μεγάλες μου αποτυχίες. Α, δεν πειράζει. Δεν πειράζει καθόλου. Φτάνει που θα ακούσουμε τη φωνή σας. Α, δεν θα καθίσω διόλου, γιατί έχω ραντεβού με τον κομπρεσάριό μου. Βέβαια, πρόκειται να κλείσω ένα συμβόλαιο. Με κέντρο. Μάλιστα. Είχα κλείσει άλλο ένα την περασμένη εβδομάδα. Συμβόλαιο. Όχι, καλέ, κέντρο. Εγώ πάντως δεν θα σας απασχολήσω και πολύ. Μερικά πράγματα θέλω να σας ρωτήσω. Δεν τα αφήνουμε για άλλη ώρα. Αύριο. Για να δω το τευτέρι μου. Ώρα 11. Έχω ραντεβού με τον μπαρμπέρι μου. Θα κάνω μια κόντρα. Ώρα 12. Έχω ραντεβού με ένα δημοσιογράφο. Ώρα 1. Έχω ηχοληψία. Ώρα 2. Επιληψία. Και ώρα 3. Ακαταληψία. Να πούμε ώρα 4. Γιατί να μην πούμε. Αδύνατο έχουμε. Το ξέχασα. Θα πάω για γρασάρισμα. Και τότε να συναντηθούμε αργότερα. Αδύνατον. Έχω 2 δεξιώσεις, 3 γέματα, 4 κοκτέιλ πάρτι και μια μπουγάδα. Τότε καλύτερα είναι να σας πάρω τώρα μια συνέντευξη. Σβέλτα τη συνέντευξη. Θέλω να μου πείτε πώς τραγουδήσατε για πρώτη φορά. Να σας πω, έκανα μια γαργάρα με λουλάκι. Γιατί με λουλάκι? Για να τους τραγουδήξω το γαλάζιο Δούναβι. Και τι έγινε? Μόλις τέλεψε ο γαλάζος Δούναβης, με πετάξανε στον Ηλισσό. Για πέστε μου κάτι άλλο. Με τον κινηματογράφο ασχοληθήκατε? Βεβαίως. Παίξατε σε καμιά ταινία? Έγκλημα στο Κολονάκι. Και τι κάνατε? Στο Κολονάκι. Ωραία. Αυτά ήταν τα προεισαγωγικά. Τώρα θα μπούμε στην κυρίως συνέντευξη. Μάλιστα. Βιάζομαι, αλλά έχει χάρη που είσαι μπερμπάντης, λεβέντης και ψιλοπάρδαλος. Είμαι εγώ ένα ταλέντο διαλεκτό, με φωνή σαν ανοιξιάτικη μαγεία. Και έχω φάει την πύρη σβοριχτό, γιατί αρέσκομαι στη χορτοφαγία. Είμαι τρέλα και σου έχω πάντα φου. Και οι αγώνες μου δεν πήγανε στο βρόντο, τραγουδούσα εις τον οίκον του κουφού. Κι είχα πάντα ένα μουγγό για το σεκόντο. Βέβαια. Το όνομά σας? Μα γνωστό. Τζένι Γαρδούμπα. Ο μπαμπάς σας? Ο Μαρκίσιος Μιστόφης από την Τρούμπα. Σπουδάσατε? Βέβαια. Στο Κιάτο για σπουδάς πήγα ανωτέρας. Γεννηθήκατε? Τη χρονιά που ανακαλύφθηκε ο αέρας. Ταξιδέψατε? Στα Κιούρκα είχα πάει με το μπαμπά. Και η χαρά σας? Να σοφάρω το μικρό μου αραμπά. Διασκεδάζετε? Με φίλους στα μπουζούκια τα βραδάκια. Χόμπι έχετε? Συλλέγω αχτινούς και μανταλάκια. Τώρα θα τραγουδήξω. Ρώτα για μένα τον ουρανό, ρώτα για μένα το φεγγάρι, γιατί σου λέω πρέπει να πάω και γρασάρισμα. Το βλέμμα μου το σκοτεινό θυμίζει εράπη καρβουνιά.